Όπως θες, μάλλον. Ωραία. Τότε θα πω 2 χαιρετώ εγώ και 2 εσύ. Χαίρετε! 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 Σήμερα μαζί μας έχουμε τον Γρηγόρη Καλαϊτζογλίδη. Γεια σου Γρηγόρη. Σήμερα δεν έχουμε κάποιο θέμα, αλλά έχουμε ένα challenge. Το κάνουν πολύ συχνά τώρα τελευταία. Αν και δεν μου αρέσει να κάνω τα ίδια πράγματα που κάνουν όλοι, αλλά θα κάνουμε το 7 second challenge. Στην ουσία αυτή είναι μια εφαρμογή που έχω κατεβάσει στο κινητό και θα μας λέει τι θα κάνουμε και πρέπει να κάνουμε αυτό που μας λέει όσο πιο γρήγορα μπορούμε. Αν περάσουμε τα 7 δευτερόλεπτα χάνεις και δεν παίρνεις πόντο. Αν το κάνεις κερδίζεις και παίρνεις ένα πόντο. Ο πρώτος που θα φτάσει στις 5 πόντους κέρδισε. Θέλω ένα καλό παιχνίδι. Είσαι έτοιμος? Είμαι έτοιμος. Ο χρόνος ξεκινάει μόλις τελειώσω να λέω τι θα κάνει. Πάρε ένα ποτήρι νερό και πιες το. 3, 2, 1. Δεν πρόλαβες φίλε. Τι λες ρε μ***α? Το βλέπετε το νερό το ήπια. Δεν το ήπιε. Δεν το πέτυχες. Είσαι σίγουρος? Ναι. Θα πρέπει να πεις 3 πράγματα που δεν πρέπει ποτέ να πεις στο γάμο. Έχω γκόμενα. Δεν σ' αγαπάω. Και όχι, να αρνηθείς. Ένας πόντος για μένα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα από εδώ. Θέλω μέσα σε 7 δευτερόλεπτα να βγεις έξω από το παράθυρο και να φωνάξεις είμαι γκέι. Είμαι γκέι! Κέρδισα! Θα πρέπει να μιμηθείς 3 καρτούν χαρακτήρες και να πεις το όνομά τους. Πες όνομα. Έλα ρε Άντε γεια! Άντε γεια! Τέλος πάντων, για να καταλάβετε, αυτός ήταν ο Τάζ υποτίθεται. Θέλει τρέξιμο? Όχι. Και να ήθελε τρέξιμο όχ και να μην θέλει όχ ρε φίλε, εντάξει, αυτό γίνεται. Πρέπει να σταθείς στα δάχτυλα των ποδιών σου για 7 δευτερόλεπτα. Τέλος πάντων, τι γίνεται, μετράει ή όχι? Λέτε να του το δώσουμε γιατί τον λυπόμαστε. Άντε πάρ' το γιατί ήταν δύσκολο. Ναι, θα πρέπει να τραγουδήσεις ένα τραγούδι για τη ζωή σου. Είμαι ο Δημήτρης Εφερίδης και μ' αρέσει να τρέχω πολύ γιατί σπουδάζω τεφά. Ωραία. Έχεις 7 δευτερόλεπτα να συμπεριφερθείς όπως ο αγαπημένος σου video character. Video character. Τι video character? 2, 1. Τι video character? Ρε φίλε, θα πρέπει να κάνεις ξέρω εγώ σαν εμένα, στον καταπληκτικό αυτόν YouTuber. Τι λέει? Ονόμασε 5 shows στην τηλεόραση. Ελληνικά. Shows λέει τώρα ό,τι θες. Ellen Show, Tonight Show, έλα ρε φίλε, έκασα. Έχεις 7 δευτερόλεπτα να πεις στην κάμερα 5 ονόματα που δεν θα έδινες ποτέ στην κόρη σου. Δημήτρης, Παύλος, Γιώργος, Στέφανος και... Δηλαδή, αν κατάλαβα καλά, είπες αντρικά ονόματα που δεν θα έδινες στην κόρη σου. Κάτσε περίμενε. Τι εννοείς να έδινα? να τη βάφτιζα? Ναι! Κάνε άλλη ερώτηση μάλλον. Άντε ρε τελείω. Θα πρέπει για 7 δευτερόλεπτα ο Δημήτρης να βγει έξω στο μπαλκόνι και να φωνάξει I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it! Φρόνημα λέει. Φάξε. Πώς? Έχεις 7 δευτερόλεπτα να μας δείξεις
τις ικανότητές σου στο breakdance. Τις έδειξα. Το δίνουμε. Το δίνουμε, παιδιά. Το δίνουμε. Θα πρέπει για 7 δευτερόλεπτα να πεις YOLO 10 φορές. YOLO, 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 YOLO. Και 20 το λέω άμα χρειαστεί. Έχεις 7 δευτερόλεπτα να βγάλεις μία selfie και να την ανεβάσεις στο Instagram. Φίλε, εντάξει, εδώ πέρα θέλει κινητό από την NASA. Λοιπόν, έχεις 7 δευτερόλεπτα να κάνεις κατακόρυφο. Λυπούμαστε που δεν είχαμε αυτή τη λήψη. Δυστυχώς δεν μπόρεσε να κάνει κατακόρυφο. Δεν πειράζει, παιδιά, κερδίζουμε στην αγάπη. Έχεις 7 δευτερόλεπτα, αγαπημένο μου Γρηγόρη, να κάνεις ένα μικρό τραγούδι για σκάλες. Κατεβαίνω από τις σκάλες, έχω και μια τσάντα, είναι βαριά, δεν ξέρω τι να κάνω, την πετάω στα σκαλιά. Ωραίος, ωραίος, το δίνουμε. Θέλω να το δω αυτό και τίποτα άλλο στη ζωή μου. Λοιπόν, θα πρέπει για 7 δευτερόλεπτα να κάνεις το δελφίνι. Και ήχο. Ήτανε δελφίνι που πεθαίνει, ρε φίλε. Θα πάρεις πόντο, ρε μάνα. Απλά είναι ένα δελφίνι που πεθαίνει. Θα πάρει πόντο, εντάξει. Έχεις 7 δευτερόλεπτα να πράξεις όπως κάνει ένα ελάφι όταν ξεφεύγει από ένα λιοντάρι. Και ήχο. Ήχο, ρε. Τι ήχο βγάζει το ελάφι, ρε. Φυσικά και θα το δώσουμε στον αγαπημένο μας Γρηγόρη και πάμε για την τελευταία δοκιμασία που δεν ξέρουμε βέβαια το σκορ. Θα πρέπει για 7 δευτερόλεπτα να πεις 5 ονόματα σούπερ ηρώων. Iron Man, Hulk, Captain America, Spider-Man, Batman. Γιατί έτσι μας αρέσει! Ξέρουμε, είχαμε πει ότι θα παίξουμε μέχρι τα 5 και αυτός θα είναι νικητής, αλλά τελικά παίξαμε μέχρι τα 6 και νικητής ήμουνα εγώ. Συγχαρητήρια. Εντάξει, ήταν ένα καλό παιχνίδι μπορώ να πω. Πιστεύω να σας άρεσε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είδατε το βίντεο μας. Ευχόμαστε να γελάσατε και καλή συνέχεια. Και